Τραβάει τώρα. Γήπεδο 21, γήπεδο 21, Βούσου Κοζάνης 24, Φιλότας 12. Γήπεδο 21, Βούσου Κοζάνης 24, Φιλότας 12. Εδώ, έλα πάμε μαζί. Γήπεδο 5, γήπεδο 5, Πάνθυρες 2, Καστοριά 2. Γήπεδο 5, Πάνθυρες 2, Καστοριά 2. Γήπεδο 25, γήπεδο 25, Καστοριά 13, Αριστοτέλης Φλόρινας 6. Γήπεδο 25, Καστοριά 13, Αριστοτέλης Φλόρινας 6. Γήπεδο 24, γήπεδο 24, Πάνθυρες 9, Φιλότας 9. Γήπεδο 24, Πάνθυρες 9, Φιλότας 9. Στο γήπεδο 21, γήπεδο 21, Βούσου Κοζάνης 24, Φιλότας 12. Γήπεδο 21, Βούσου Κοζάνης 24, Φιλότας 12. Έλα! Σε ποιο γήπεδο είσαι? Α, εντάξει. Στο γήπεδο 18. Όχι, αφήσαμε τους καφέδες, ήρθε η Δήμητρα παίζει από εδώ, έρχομαι από εκεί τώρα. 18, τα αγόρια. Ίκαρος. Ναι, έχω την τσάντα, έρχομαι από εκεί, έρχομαι, στο 12. Τα αγόρια. Ίκαρος 1, Γρεβενά 2. Έρχομαι από εκεί. Γήπεδο 27, γήπεδο 27, Φιλότας 10, Καστοριά 14. Γήπεδο 27, Φιλότας 10, Καστοριά 14. Με τρεις. Γήπεδο 20, γήπεδο 20, Πάνθυρες 8, Καστοριά 10. Γήπεδο 20, Πάνθυρες 8, Καστοριά 10.